πολίτης ή απλώς σύμβουλος. Έτσι, η κριτική είναι θεμητή, οι θέσεις είναι επίσης θεμητές, να μην ξεπερνάμε τα όρια. Από εκεί και πέρα, την τοποθέτηση του κάθε κυρίου, του κάθε Χαλκίδη Μιχάλη, του καθένα μας, την κρίνουν οι πολλοί και όχι οι λίγοι. Εσείς αν συμφωνείτε με ενδιαφέρει, δεν με ενδιαφέρει αν την κρίνει ο κόσμος ή όχι. Εσείς αν συμφωνείτε. Και δεν ξεπερνά τα όρια. Απάντησα. Δεν απάντησα. Δεν ξεπερνά τα όρια. Αν κάποιος κρίνει ότι. Σας ρώτησε ο Τάσος. Σας ρώτησε κάτι ο Τάσος. Είπε κάτι. Είπε κάτι. Είπε λίγο πολύ τον κρίνει ανόητο. Λίγο πολύ. Δεν το είπα ανόητο. Είπε λίγο πολύ. Έτσι είπε λίγο πολύ. Μην παίζουμε τις λέξεις. Εγώ ξέρω τι δώσε ο Καλκίδης. Και τι δώσε ο Κυρίνης. Είπα κάτι. Αν θέλετε να σας πω ότι διαφωνώ, θα διαφωνήσω στο εξής. Τάσο που ευγένει δεν είπε το λίγο πολύ. Θα διαφωνήσω ριζικά στο εξής. Και το πω. Ο Μιχάλης ο Βαλκίδης άφησε ένα έργο πνοής. Έτσι, τόσο σε τοπικό επίπεδο, όσο και σε επίπεδο δημαρχίας. Στήριξε όσο μπόρεσε και πιστεύω ότι μπόρεσε περισσότερο από τον καθένα βουλευτή που πέρασε από εδώ. Το βιώνουμε όλοι μας, αυτήν την άποψή μου, έτσι. Ο οποίος είναι αδερφός, ως πολιτικό τον κύριο τώρα. Και από εκεί και πέρα λοιπόν, αν κάποιος πιστεύει, είτε λέγεται Γκρίνης, είτε λέγεται το Μουτσής, ότι ο Χαλκίδης δεν πρόσφερε έργο, αναμφισβήτητα θα με βρει αντίθετο. Βέβαια, ο Τάσος δεν είπε για το έργο, είπε για τον χαρακτηρισμό. Εν πάση περιπτώσει, το ξεπερνάει έτσι. Το καταλαβαίνουμε. Άλλο. Έτσι, δύσκολη θέση, έτσι. Λοιπόν, θέλω να ρωτήσω. Αν υπήρξε εκ νέου παραίτησή σα κατά τη διάρκεια τη θητεία σα και μάλιστα λίγο διάστημα πριν. Ένα αυτό. Και δεύτερον, στον πρώην Δήμο Μελίκη υπάρχουν κάποιοι καταλογισμοί. Υπάρχουν και πρόσωπα που είναι σήμερα στην διοίκηση. Υπάρχουν και εγώ στο λέω υπάρχει. Για μην κρύβεστε λοιπόν. Για μην φοβάστε να πείτε. Ακούστε πολύ καλά ότι εμεί δεν είμαστε από του ανθρώπου που κρυβόμαστε. Ακούστε κάτι. Γι' αυτό ο καταλογισμό πολλού λόγου έχει γίνει. Έτσι. Επειδή είναι και άλλοι συνάδελφοι, τους οποίους δεν μπορούν να φέρουν λόγια για μένα, το θέμα των καταλογισμών αφήστε να τελειώσει το Μάιο. Και θα τελειώσει. Αν είναι και δέσσερα, είναι μικρό. Ναι. Εγώ ξέρω γιατί με συναγωγιάστε. Εγώ δεν μπορώ να κρύψω. Θέλω να πω γιατί με αφήστε με το που καλύτερα, δεν πρέπει να τα πω. Λοιπόν, να είστε βέβαιοι, τουλάχιστον σε ένα πολύ μεγάλο κομμάτι που αφορά τους καταλογισμούς, δεν θα υπάρχουν. Δηλαδή θεωρείτε, το δικαστήριο δεν θυμάμαι καλά, είναι 5-15 Μαΐου κάτι. Κάτω εκεί μέσα. Ναι. Θεωρείτε ότι θα αλλάξει το σκηνικό όλο. Δεν υπάρχει σκηνικό για να αλλάξει. Όχι, αυτό το οποίο είναι τώρα. Αυτό το οποίο παραπέμπονται τουλάχιστον οι περισσότεροι από εμάς είναι ως μη υπάρχουν. Γι' αυτό σας λέω ότι μην περιμένετε λοιπόν να ακούσετε σε ζωικά καταδίκες. Ούτε καν θα το αγγίξουν. Σας το λέω με πλήρη επίγνωση, λόγω του αυτού για το οποίο παραπέμπονται. Ας μην μιλάμε για παραπέμπτυρο, λοιπόν, σας το λέω ευθέως. Είμαι εγώ μέσα, είμαι και εγώ μέσα. Αντί να μην κρύβεστε λοιπόν και φοβάστε να πείτε. Καθώς. Εσύ ξέρεις καμπάνε καλύτερα από μέσα από μένα. Και όλοι ξέρετε λοιπόν τώρα, έτσι. Για να μην κρυβόμαστε. Μιλάω για μένα, γιατί το μιλάω για μένα. Έτσι. Αφήστε λοιπόν τότε λοιπόν, ας γίνουν καταλογισμοί. Ποια ήταν η άλλη σας. Πάντως δεν έχουμε καμία πρόθεση. Ούτε κανείς, και μιλώ τώρα και είμαι βέβαιο και σίγουρος και μιλώ για εκ μέρους όλων των συναδέλφων, κανένας δεν περιμένει με χαρά να ακούσει αν κάποιος καταδικαστεί. Έτσι, ναι, έτσι. Προσπαθώ για να μην και μιλώ για κάποιους συναδέλφων γιατί το θεωρώ δεδομένο ότι όλοι δεν περιμένουν κάτι. Έτσι. Και το ερώτημα το άλλο ήταν ότι αν υπήρξε άλλη παρέτηση. Λοιπόν, έχω δηλώσει από την αρχή. Πέραν αυτή τη τυπική που λέτε στην αρχή του, που είπατε ότι είναι στα χέρια του Δημάρχου, όπου θέλει να γράφει και ακούστηκε. Επειδή γράφτηκε και ακούστηκε. Έχω πει τον Δήμαρχο πολλές φορές σε αντιπαράθεση. Ανθρώπινο και λογικό. Πολιτική αντιπαράθεση. Αντιπαράθεση απόδοση έργου. Στο κομμάτι μου αφορά. Έτσι. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις την παρέτησή μου ό,τι θέλεις. Κάντε και τώρα αν θες. Και τώρα μπορώ να πω κάνω την παρέτηση. Αυτό δεν σημαίνει ότι παρέτηση. Έτσι. Η παρέτηση είναι στο γραφείο του Δημάρχου. Η παρέτηση είναι στο γραφείο του Δημάρχου. Επαναλαμβάνω για να γίνουμε συγκεκριμένοι. Είμαι σαφής. Το ξέρω πολύ καλά ότι η παρέτηση όλες είναι στα χέρια του Δημάρχου. Άλλο είναι. Εσείς την υποβάλλετε γιατί άλλο είναι αυτό που μου λέτε τώρα ότι υπάρχει στα χέρια του Δημάρχου την παρέτηση με σκόπο και θέλει ο Δήμαρχος να το κάνει χρήση και άλλο αυτό που λέω εγώ. Καταθέσατε αίτηση παρέτησης. Υπάρχει αίτηση τροποποίησης.
Αν να σου βοηθήσω. Για να μην σου κρύψω τίποτα, προχώρα. Άρα υπήρξε δηλαδή. Έτσι τροποποίηση, για να μην σε κρύψω τίποτα, βλέπεις, δεν κρύβω τίποτα. Έτσι. Και δεν αρνούμε τίποτα. Άρα υπήρξε προς τη μην, λοιπόν, για κανένα μισά ώρα περίπου και μετά ανακλήθηκε. Δεν υπάρχει μισά ώρα και ώρα, είπα κάτι. Δεν υπάρχουν τα 20 λεπτά και το ημίωρο μπήκε, βγήκε, έφυγε, τον ειδοποίησαν και έφυγε. Αυτά είναι καρακιωστή και το λέω ευθέως. Εντάξει. Δεν υπάρχει να δείξει. Υπήρξε και ανακλήθηκε. Ωραία. Δεν ανακλήθηκε, είπα κάτι. Υπήρχε. Άρα, δηλαδή, είναι το εξής. Η παρέτηση υπήρχε στα δεν υπήρχε παρέτηση. Υπήρχε ένα αίτημα τροποποίηση, τίποτα άλλο. Όχι, να γίνουμε λίγο αντιληπτοί. Μα τελειώσω. Ναι. Δεν κύριε Βουκάλη. Η παρέτηση υπήρχε στα πλαίσια μια γενικότερη πολιτική που έχουν όλοι οι δήμαρχοι. Όχι, δεν την έχουν όλοι σε πληροφορό. Δεν την υπογράψαν όλοι. Ναι. Δεν την υπογράψαν. Λέω, η δική σα δουλειά. Υπήρχε και απλά υπήρχε μια ενεργοποίηση και μια απενεργοποίηση. Να το πούμε έτσι να το καταλάβουμε. Όχι, ένα αίτημα τροποποίηση. Εντάξει. Άλλο. Θα περιμένεις λίγο εσύ δώσ' του. Τι θέλεις, τι θέλεις, πες μου. Εγώ θα πάω σε άλλο θέμα τελείως. Επειδή φτιάχνει καιρός τώρα και θα αρχίσουν οι οικογένειες να βγαίνουν στους πεζοδρόμους και λοιπά, θα πιάσω λίγο τα τραπεζοκαθίσματα και στην Αλεξάνδρεια αλλά και στη Μελίκη. Δεν θέλω να υποψιαστώ ως πολίτης ότι η νομιμότητα σε συγκεκριμένη περίπτωση θα ασκηθεί αλακάρτ. Τι θέλω να πω, ότι και εσείς αλλά και άλλοι δημοτικοί σύμβουλοι είναι στην δημοτική αρχή. Ποιος θα μας υπερασπιστεί, ποιος θα μας προστατεύσει. Σε απαντώ ευθέως εγώ. Λοιπόν, επειδή επαγγελματικά η σύζυγος ανήκει στην κατηγορία αυτών των επαγγελματιών, η δική μου η τοποθέτηση σε ό,τι αφορά το κατάστημά μου πληρεί την νομιμότητα και θα την εφαρμόσω. Μία φορά σε ένα γάμο κατέβασε το τραπέζι, πέσε καταγγελία, έφαγα το πρόσημο, τέλος. Με καταγγελία. Δεν θα πω ότι κάνουν άλλοι. Όμως, να μιλήσουμε την γενική πολιτική. Εγώ θα πω κάτι άλλο. Σίγουρα ο πεζός θέλει τον χώρο. Ερχόμαστε όμως και εμείς οι ίδιοι, αν πάμε σε ένα καφέ και δεν μας βολεύει η γραμμή που έχει χαράξει η δημοτική αρχή να εφαρμοστεί τον 1,5 μέτρο, τραβάμε το τραπέζι λίγο προς τα έξω, να βολευτούμε ή όχι. Τι θα γίνει αν περάσει εκείνη την ώρα. Αθέμητος ανταγωνισμός. Πάω, δεν τελειώσω. Είναι αθέμητος ανταγωνισμός. Πάω λοιπόν. Η επιπλέον πρόσθετα τραπέζια, καθίσματα, αυτό που τραβάει λίγο δημιουργεί αθέμητο ανταγωνισμό. Εάν όλα τα μαγαζιά εφαρμόζανε, και επειδή ξέρω πάρα πολύ καλά, κύριε Καλκίδη, το θέμα των κατεστημάτων, είχα κάποτε μαγαζί και το γνωρίζω όσο λίγοι. Λοιπόν, η λογική αυτή που επικρατεί ότι να μην φύγουν τα παιδιά μας, να βάλουν την κίτρινη γραμμή, αλλά και τι έγινε ένα κάθισμα εδώ, δημιουργεί αθέμητο ανταγωνισμό, δημιουργεί μείωση θέσεων εργασίας, δημιουργεί μείωση καινούριων καταστημάτων, μείωση εσόδων γενικά και στο Δήμο και στην πολιτεία. Εμένα αυτή με... η ανοχή. Εμένα με βρίσκεται σύμφωνο, δεν ολοκλήρωσα όμως. Λέω, και εμείς οι ίδιοι αν πάμε, έτσι, και καθίσουμε και ξεπεράσουμε την νοητή γραμμή που δεν είναι νοητή, είναι πραγματική γραμμή, έτσι, ενδεχόμενα αν μας κάνουν την παρατήρηση, αν θα μας γράψουν. Όμως, πάμε στο άλλο κομμάτι. Υπερβαίνουμε την γραμμή αυτή όλοι ή κάποιοι. Και εδώ είναι ο θέμητος ανταγωνισμός. Όλοι. Και εδώ είναι ο θέμητος ανταγωνισμός. Δεν είναι. Τουλάχιστον κάποιοι προσπαθούν να την κρατήσουν στα πλαίσια της νομιμότητας. Όμως τι γίνεται. Όταν βλέπω τον γείτονά μου, τον επαγγελματία γείτονά μου, να την παραβιάζει και να μην υπάρχει το όργανο, εγώ δεν προκαλώ την επίκληση, δεν θέλω, προκαλώ Θεός, έτσι, του οργάνου σε μια εποχή κρίσης, γιατί υπάρχει κρίση, ο επαγγελματίας... Ήταν και προ-κρίσης, οπότε ας μην επικαλούμε στην κρίση κάτι λίγο και λιγάκι. Συμφωνώ απόλυτα. Η κρίση είναι πρόσφυγες, επειδή είναι κρίση, πρέπει να εφαρμόσουμε τον νόμο και να αλλάξουμε. Σήμερα πληρώνουν πάρα πολλά. Όμως αυτό δεν μας απαλλάσσει από το να μην εφαρμόσουμε. Συμφωνώ απόλυτα να εφαρμοστεί. Και οι συνάδελφοι δημοτικοί σύμβουλοι που έχουν την ευθύνη αντιδήμαρχη, οφείλουν το εφαρμόσουν. Δηλαδή, δεν μπορεί ο ένας να είναι ο καλός ο αντιδήμαρχος με το να μην εφαρμόσουν τα μάτια του, παράδειγμα, και ο άλλος, ο αυστηρός, να είναι ο κακός. Θεωρώ ότι εφαρμόζεται, από εκεί και πέρα όμως ο Δήμος δεν θα γίνει. Και ο αστυνόμος τη γειτονιά μα για να εφαρμόσει, να δει αν εφαρμόζει τον νόμο. Ναι, αλλά στο πλαίσιο αυτό δεν θα αφήσει και την ασυνδοσία. Συμφωνώ πολύ. Είπα, συμφωνώ πολύ. Μα είπε η ΕΦΗ όμω. Οι ίδιοι δημοτικοί σύμβουλοι έχουν τα καταστήματα. Παρέμβαση όλου. Οι ίδιοι δημοτικοί. Και εγώ έχω. Παραβιάζουν. Αυτό είπε η ΕΦΗ. Και εγώ και σα προκαλώ. Δεν ξεπερνώ ούτε χιλιόζω το όριο. Ό,τι μου έχει δώσει τεχνική υπηρεσία. Ό,τι άλλοι έχω πάρει. Όμω, συμφωνώ απόλυτα. Παρέμβαση όλου.
Όχι διάκριση. Και πολύ περισσότερο αν είναι δημοτική σύμβουλο. Χρειάζεται να κληθεί η αστυνομία. Στο δημοτικό σύμβουλο. Άρα είναι λοιπόν, θέμα. Δημοτικό σύμβουλο. Εκεί όμω. Συνάδελφοί σα είναι, γιατί λοιπόν δεν το ζητάτε. Τάσο. Εκεί όμω είναι θέμα και συνείδηση του ατόμου, έτσι. Μπορώ εγώ από τον συνάδελφο, λέει συνάδελφε, μην πα τα καθίσματα παραπέρα. Εκτίθεσαι. Να πει ο Δήμαρχο. Να πει ο Δήμαρχο. Να σε βέβαιο στο εκεί, το ακούσε με τα αυτιά μου ίδιο. Σα το λέω ευθέω. Απέτησε. Λοιπόν, να τηρήσουμε την νομιμότητα σε όλους τους τομείς. Πολύ περισσότερο αυτό που καίει πάρα πολλούς επαγγελματίες. Και πάει και ο θέμα του ανταγωνισμού. Νίκο. Μια και η συνέντευξη είναι εφόλης της ίδιας. Θα ρωτήσω αν συμφωνείτε με τη στάση ορισμένων συμβούλων εδώ της διοίκησης. Οι οποίοι διαφωνούν, έχουν δημιουργήσει ένα σχίσμα, να το πω. Αλλά θεσμικά δεν έχουν απομακρυνθεί από την διοίκηση. Παραμένω. Συμφωνείτε με αυτή τη στάση. Νικό, ο κάθε δημοτικό σύμβουλο κρίνεται. Εγώ δεν θα κρίνω τη στάση. Δεδομένου ότι υπάρχουν, ας πούμε, υπάρχει η επιλογή της παρέτησης, υπάρχει η επιλογή της ανεξαρτητοποίησης. Εγώ όμως δεν θα κρίνω τη στάση των συναδέλφων. Δεν θα κρίνω τη στάση. Δεν νομιμοποιούμε να κρίνω τη στάση, συναδέλφων. Ο καθένα μας κρίνει. Θα το κάνατε εσείς. Εγώ τα παρετήθηκα παρέμβαση στη διοίκηση Κυρίνη. Και όταν είχα μία συγκεκριμένη διαφωνία, οι δύο τους κατέθεσαν. Ήταν όμως στοιχειοθετημένες διαφωνίες μου. Από εκεί και πέρα λοιπόν, εγώ δεν θα κρίνω τη στάση του συναδέλφου. Αυτοί κρίνονται από όλους μας. Αν δεν υπάρχει κάτι άλλο, να ρωτήσω τον κύριο, να δώσω τον Νίκο το λόγο. Υπάρχουν κάποια έγγραφα τα οποία το πιστοποιούν και είναι δημόσια να τα δούμε και μπορούμε να τα προσθέσουμε. Όχι, παιδιά, επειδή είναι προσωπικό το θέμα, όχι, σας το λέω υπεύθυνο. Σας το λέω υπεύθυνο. Για μια ερώτηση που θέλω να κάνω. Είμαστε στην Πελίκη και δραστηριοποιούμε πολιτικά και εγώ όπως έχει πολλά αυτά είναι στον τόπο. Και γνωρίζω ότι η πολιτική προσωπική σας διαδρομή δεν είναι ταυτόχρονη με τον Μιχάλη Χαλκίδη και όπως επίσης, όπως και με άποψη, υπήρξε πάντα στη σκιά του Μιχάλη Χαλκίδη. Δηλαδή πάντοτε υποβαθμίστηκε ίσως γιατί έτσι έπρεπε να γίνει. Μήπως τώρα έφτασε η ώρα στην οποία